για τη βιώσιμη εξυγίανση των δημοσίων οικονομικών, τη διαχείρισή τους, την ενίσχυση της διαφάνειας και της λογοδοσίας. Αύξηση του συντελεστή ΦΠΑ κατά 10%, δηλαδή από το 21% στο 23%. Αύξηση των ειδικών φόρων σε καύσιμα, τσιγάρα, τοξικά κατά περίπου 10%. Μείωση του κόστους μισθοδοσίας του δημοσίου. Αναστέλλεται η χορήγηση της δεύτερης δόσης του επιδόματος της αλληλεγγύης. Μειώνεται το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων κατά 500 εκατομμύρια φέτος και 500 εκατομμύρια του χρόνου. Υπάρχει αναμόρφωση του πλαισίου της εργασιακής νομοθεσίας ως προς τις αποζημιώσεις, το όριο απολύσεων, η εισαγωγή ενός νέου ύψους κατώτατων αποδοχών για νέους και μακροχρόνια ανέργους. Παραπέμπεται σε δίκη ένα άτομο για τον εμπρισμό της τράπεζας Μαρφίν. Ομαδική δολοφονία στην ουσία, γιατί ομαδική δολοφονία μιλάμε. Δεν βρίσκεται κάποιος από τους υπαίτιους στη φυλακή, είναι όλοι ελεύθεροι. Όσο δε για τους κατηγορούμενους, ένα παραπέμπεται σε δίκη για τον εμπρισμό της Μαρφίν και άλλος ένας για τον εμπρισμό του βιβλιοπωλείου Ιάννος. Οι έρευνες για την υπόθεση της διελεύκανσης της Μαρφίν, όταν ξεκίνησαν από την αστυνομία πρακτικά το ίδιο απόγευμα της 5ης Μάη. Η αστυνομία κρατάει τη δικογραφία στο Σιρτάρι, στα γραφεία της κρατικής ασφάλειας στη Γαδά, ένα ολόκληρο χρόνο. Η δικογραφία αποστέλλεται σε εισαγγελία, όχι χωρίς χρονοτριβή όπως λέει ο νόμος, αλλά τέλη Απριλίου του επόμενου έτους, του έτους 2011. Ακριβώς τον ένα χρόνο λοιπόν, πάνω στην επέτειο, όταν πλησίαζε η επέτειος αυτού του τραγικού συμβάντος της 5ης Μάη 2010, ανακοινώθηκε από την αστυνομία ότι γίνανε 3 συλλήψεις για την υπόθεση της Μαρφίν. Ενεπλάκη στην υπόθεση σαν δικηγόρος ενός από τους 3 που ανακοινώθηκαν. Στην πορεία ανακαλύψαμε ότι υπήρχε κι άλλος ένας, δεν ξέρουμε περισσότερα στοιχεία γι' αυτόν. Ο εισαγγελέας που παίρνει τη δικογραφία δεν κάνει τίποτα άλλο παρά μόνο να την επιστρέψει στην αστυνομία αυθημερών με μια παραγγελία ασαφή που πρακτικά λέει στην αστυνομία να δράσει εν λευκό και να κάνει εν λευκό ό,τι θέλει. Η εισαγγελική λέει παραγγελία, επιλέξει λέει να ληφθούν κατά την κρίση σας, στους αστυνομικούς αναφέρεται, ανομωτεί καταθέσεις, να διεξαγαγθούν κατά την κρίση σας κατοίκων έρευνες και να πράξετε κάθε τι αναγκαίο προς το σκοπό της διελεύκανσης. Δηλαδή ο εισαγγελέας δεν δίνει ως οφείλει σαφείς οδηγίες στην αστυνομία για το τι ανακριτικές ενέργειες πρέπει να πράξει. Και βεβαίως, όταν στην Ελλάδα αφήνουμε την αστυνομία χωρίς υπόδειξη του τι πρέπει να πράξει, γίνονται μια σειρά τραγελαφικά πράγματα και αυτό έχει αποδειχθεί ιστορικά. Εδώ έγιναν τα εξής. Κατονομάστηκαν με μια περιβόητη, ανώνυμη και ηλαρή εν πολλής επιστολή. Ήταν ένα ανώνυμο σημείωμα. Έτσι το βάφτισε η αστυνομία, ένα ανώνυμο σημείωμα. Καθαρά ασφαλίτικο κατασκεύασμα, να σου το πω αυτό δηλαδή. Που έλεγε ότι ενέπλεκε 3 άτομα με ονοματεπώνυμο, διευθύνσεις, αριθμούς τηλεφώνων, αριθμούς οχημάτων. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον σύντροφο Θήτα Σίγμα, ο οποίος είναι ο μόνος αναρχικός κατηγορούμενος στην υπόθεση Μαρφίν. Να πούμε βέβαια ότι η ιστορία ουσιαστικά ξεκινάει στις 29 του Απρίλη του 2011, όταν με τις προσαγωγές του ίδιου και άλλων 2 συντρόφων, οι οποίες βασίστηκαν σε κάποιο ανώνυμο σημείωμα, ουσιαστικά ξεκίνησε αυτή η σκευωρία. Η ιστορία, όπως προλόγησες και εσύ, ξεκινάει τον Απρίλιο του 2011 που μας γίνεται προσαγωγή με ένα ανώνυμο σημείωμα, ασύντακτο, ανυπόγραφο, που σταλεί στην ασφάλεια και κατονομάζει ότι εμείς οι 3 γνωριζόμαστε, ότι οργανώνουμε επεισόδια στην Αθήνα και στην Κερατέα σε διαδηλώσεις, ότι ήμασταν μπροστάριδες στη Μαρφίν,
που είναι ένα τελείως ψεύτικο σημείωμα. Εμείς δεν γνωριζόμασταν μεταξύ μας. Συλλαμβάνετε αυθαίρετα έναν ελεύθερο πολίτη. Μετά, κάνετε κατάχρηση εξουσίας και τον κρατάτε πολύ περισσότερο από όσο σας επιτρέπει ο νόμος. Στη συνέχεια, τραυματίζετε ψυχικά το φουκαρά το σιδηροδρομικό λέγοντάς του πως έχετε αποδείξεις ότι αυτός είναι που έβαλε τις βόμβες στα τρένα. Μετά, του υποβάλλετε σιγά σιγά την ιδέα ότι θα χάσει τη δουλειά του. Του λέτε ότι το άλοθη του κατέρευσε και τέλος, του δίνετε και μία κατακέφαλη. Εδώ η αστυνομία επέλεξε παραμονές της πρώτης επετείου της 5ης Μαΐου, της επετείου του τραγικού χαμού των ανθρώπων, να κάνει πρακτικά απαγωγές των υπόπτων από τα σπίτια τους, από το δρόμο, από όπου πρακτικά τους έβρισκε, να ενημερώνει τα κανάλια για τα αποτελέσματα των κατοίκων ερευνών πριν αυτές ολοκληρωθούν και πολύ πανηγυρικά να πούν ότι διελεύκαναν την υπόθεση της Μαρφίν. Όλικά τα στοιχεία είναι 3 που οδήγησαν την κρατική ασφάλεια ώστε να κάνει αυτές τις 4 προσαγωγές ανδρών ηλικίας 21, 27, 32 και 36 ετών. Βασικούς υπόπτους αυτή την ώρα που μεταδίδουμε το ρεπορτάζ για τον εμπρισμό. Τους ανθρώπους με λίγα λόγια που πέταξαν τις Μολότοφ μέσα στην τράπεζα. Ακριβώς. Η αστυνομία έχει απομονώσει κάποιες φωτογραφίες από όλο το υλικό που είχε συλλέξει. Να σου πω ότι το υλικό που είχε συλλέξει αφορούσε όλες τις κάμερες που υπήρχαν στην Αθήνα σε μια απόσταση ενδεικτικά από το πεδίο του Άρεως μέχρι τη Συγκρού. Εκεί ανακαλύπτουμε τον Θοδωρή. Ο Θοδωρής φοράει εντελώς διαφορετικά ρούχα από τα ρούχα που φοράνε αυτοί που εμφανίζονται στις φωτογραφίες και υποδεικνύονται ως οι δράστες της επίθεσης. Αυτό το πράγμα λοιπόν το εντοπίζουμε και το λέμε με το πρώτο μας υπόμνημα. Δεν έχω καμία σχέση με την επίθεση και τον εμπρισμό της τράπεζας Μαρφίν που έχει σαν αποτέλεσμα το τραγικό γεγονός των 3 νεκρών. Δεν θα μπορούσα ποτέ να συμμετέχω σε μια τέτοια πράξη. Δεν μου αναλογεί ηθικά, πολιτικά και προσωπικά. Και επίσης δεν είναι πρακτικές του αρχικού αντιεξουσιαστικού χώρου. Ποτέ δεν θα έκανε κάποια επίθεση να βλάψει εργαζόμενους όπως σε αυτή την περίπτωση. Και μετά από ένα χρόνο πάλι λαμβάνουμε μια κλήση από τον ανακρίτη να απολογηθούμε. Από τους 4 κατηγορούμενους που πηγαίνει η αστυνομία, ο ανακριτής θεωρεί ότι ξεκάθαρα για τους 2 από αυτούς δεν υπάρχει κανένα στοιχείο και δεν παίρνει καν απολογία. Θεωρεί ότι δεν υπάρχει κανένα υλικό σε βάρος τους. Απομένουν 2 κατηγορούμενοι, ένας για την επίθεση στον Ιαννό και ένας για τη Μαρφίν. Όπου για πρώτη φορά μαθαίνουμε ότι στον Θοδωρή αποδίδεται η κατηγορία ότι είσαι το συγκεκριμένο άτομο. Η ίδια η αστυνομία έχει αποκρύψει από τις δικαστικές αρχές μια σειρά στοιχεία. Δηλαδή, ενώ ο κατηγορούμενος προσπαθεί να υποδείξει ότι ο κατηγορούμενος είναι κάποιος που εμφανίζεται μπροστά στο κτίριο της φλεγόμενης Μαρφίν, όταν ο κατηγορούμενος βρίσκει από το υλικό της δικογραφίας, από κάμερες πρακτικά, μία φωτογραφία του που είναι σε άλλο τόπο, σε πολύ κοντινό χρόνο και με διαφορετικά ρούχα, η αστυνομία πρώτον δεν το έχει πει, ότι τον έχει βρει, τον έχει εντοπίσει σε προγενέστερο χρόνο κάπου αλλού με διαφορετικά ενδύματα. Όταν ο κατηγορούμενος πηγαίνει και το επικαλείται αυτό στον ανακριτή, καταθέτει αστυνομικός λέγοντας ότι συνηθίζεται στις πορείες και στα επεισόδια αυτοί που προξενούν επεισόδια ή ζημιές να αλλάζουν ρούχα, δηλαδή να βγάζουν την πάνω τους μπλούζα και να την πετάνε για να μην μπορούν να αναγνωριστούν μετά. Ενώπιον του ανακριτή βρέθηκαν σήμερα οι 2 ύποπτοι για το φωνικό εμπρισμό στο υποκατάστημα της Μαρφίν το Μάιο του 2010 και οι 2 στο στάδιο της προκαταρκτικής εξέτασης είχαν δηλώσει ότι δεν έχουν καμία ανάμειξη με την υπόθεση. Ο Παναγιώτης Στάθης θα μας ενημερώσει. Παναγιώτη, καλώς μεσημέρι. Ο πρώτος για την επίθεση στον Ιαννό αφήνεται ελεύθερος με πολύ αστείους περιοριστικούς όρους για το βάρος της υπόθεσης. Ο δε δεύτερος, που είναι και ο κατηγορούμενος που εκπροσωπώ στην παρούσα φάση, που κατηγορείται για τη Μαρφίν, προέκυψε μια διαφωνία ανακριτή και εισαγγελέα. Και φυσικά ο ανακριτής είχε την άποψη ότι δεν πρέπει να προφυλακιστεί. Άποψη που ακολούθησε και το Συμβούλιο που έλυσε τη διαφωνία. Και τον εισαγγελέα να προτείνει την προσωρινή του κράτηση με μόνο κριτήριο τη βαρύτητα της υπόθεσης. Η εισαγγελέας δεν είχε διαβάσει καν τη δικογραφία. Δηλαδή, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη δυσάρεστη έκπληξη για ένα δικηγόρο. Όταν εμφανίζεται ενώπιον του εισαγγελέα και ρωτάει ο εισαγγελέας τι άλλο έχετε να πείτε, εμείς αναφερθήκαμε στο υπόμνημα που είχαμε καταθέσει ήδη από την πρώτη φορά που είχαμε κληθεί να δώσουμε εξηγήσεις. Και η απάντηση ήταν ποιο υπόμνημα.
Μπορείς να καταλάβεις το σοκ εκείνη τη στιγμή. Και φυσικά το ξαναδώσαμε το επώνυμο. Ορίστε, διαβάστε το, δέστε. Ο αναρχικός που βρέθηκε πεσμένος στο λιθόστρωτο φορούσε 3 παπούτσια. 3 παπούτσια είπατε? Ναι. Το ένα βρέθηκε στα χέρια του αστιφύλακα. Ο ίδιος το κατέθεσε λίγες ημέρες μετά το συμβάν. Ναι, έτσι είναι. Το είπε σε ένα δημοσιογράφο. Εδώ όμως γράφει ότι ο αναρχικός που βρέθηκε πεσμένος στο λιθόστρωτο φορούσε 2 παπούτσια. Έτσι καταθέτουν όσοι έτυχε να περνούν από το μέρος, ανάμεσά τους και ένας δημοσιογράφος. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς έγινε αυτό. Ούτε και εγώ. Αυτό που πρέπει να σημειώσουμε στη συγκεκριμένη δικογραφία είναι ένας πανηγυρικός τρόπος εισαγωγής του ρόλου των ΜΜΕ ως κρατικών εισαγγελέων που ενεργούν σε μια ανοιχτή υπόθεση, που αναμασάν διαρροές της αστυνομίας, που δεν νοιάζονται να επιβεβαιωθεί ή όχι η πληροφορία τους ή το ρεπορτάζ τους, που πρακτικά λειτουργούν σαν ενεργούμενα της αστυνομίας. Στη συγκεκριμένη υπόθεση, δημοσιογράφοι, γνωστοί και μη εξαιρεταίοι διαφόρων εφημερίδων που συνηθίζουν να κάνουν τα παπαγαλάκια, κατονόμαζαν, κατατοδοκούν και ανάλογα με τις υποδείξεις του κάθε αξιωματικού ή αξιωματίσκου κιόλας της κρατικής ασφάλειας, συγκεκριμένους υπόπτους, συγκεκριμένους πολιτικούς χώρους. Βλέπεις λοιπόν ότι κάποιοι κατά καιρούς, για δικούς τους λόγους, θες πολιτικούς, θέλεις επικοινωνιακούς, θέλεις για να πουλήσουν φύλλα, βγάζουν πρωτοσέλιδα του στυλ ποιοι και πώς έκαψαν τη Μαρφίν. Τους ξέρεις, κύριε, πες τους. Παραβιάσεις της νομιμότητας δεν έγιναν μόνον από τη Χρυσή Αυγή, έγιναν και απ' άλλου. Και εγκληματική βία δεν ασκήθηκε μόνο στο πέραμα. Ασκήθηκε για παράδειγμα και στον εμπρισμό της Μαρφίν. Η ευθύνη όλων είναι να καταγγέλουν κάθε μορφή βίας. Κανένας δεν πρέπει να την καλύπτει. Κανένας δεν πρέπει να την νομιμοποιεί. Και έχουν και όλοι ευθύνη για κάτι άλλο. Να αποδοκιμάζουν κάθε εγκληματική πράξη. Όχι να τρέχουν ομαδικά ως μάρτυρες υπεράσπισης σε δίκες δολοφόνων. Ξαναφέρνει ο Σαμαράς τώρα, ο πρωθυπουργός της χώρας, την υπόθεση Μαρφίν στο προσκήνιο, δηλώνοντας ότι θα γίνει αυτό στη Μαρφίν. Κάποιος θέλει να κάνει ένα δώρο στο Σαμαρά, δηλαδή το αντίστοιχο μέσο, ο φίλος του ή δεν ξέρω, συνάδελφός του ή οτιδήποτε. Οπότε δημοσιεύει αμέσως μετά την επόμενη μέρα για να αποδείξει ότι έχει δίκιο ο Σαμαράς, αυτό ήταν το δωράκι που του έκανε, το παραπεμπτικό βούλευμα. Μα το παραπεμπτικό βούλευμα υπάρχει από το Μάιο. Δεν ήταν καμιά μεγάλη δημοσιογραφική και βγήκε με τον τίτλο κιόλας ποιοι και πώς έκαψαν τη Μαρφίν. Το να δώσει το όνομά του στη δημοσιότητα κάποιος, πέρα από αντιδεντολογικό, ας πούμε, είναι ανθρωποφαγικό, θα το έλεγα τελείως. Δεν ξέρεις τι συνέπειες μπορεί να έχει αυτό για έναν άνθρωπο. Και επίσης, σε τόσο επικίνδυνους καιρούς, να ξέρουμε ότι δημοσιεύοντας το ονοματεπώνυμο και τη διεύθυνση κατοικίας ενός κατηγορούμενου, τον καθιστούμε ευάλωτο στόχο οποιοδήποτε ακροδεξιού. Δεν μπορούμε να δημοσιοποιούμε έτσι προσωπικά στοιχεία κατηγορούμενων, υποθέσεις των οποίων δεν έχουν κριθεί ακόμα από τη δικαιοσύνη. Εννοείται το να βγάζουν ονόματα σε εφημερίδες όπως τώρα και για τέτοιες υποθέσεις είναι ότι υπάρχει η ρετσινιά και το στίγμα του κατηγορούμενου και ειδικά τώρα του δολοφόνου. Συγκεκριμένα σε μένα δεν είμαι τελείως σίγουρος, ίσως και απόλυσα την εργασία μου να έχει να κάνει και με αυτό. Οι ίδιοι γράφοντας τόσα ψέματα ότι έχουν γίνει δεκάδες προσαγωγές, ότι είχα φιλικές σχέσεις με μέλη της ονομασίας Πυρήνων της Φωτιάς πριν προφυλακιστούν και ότι είμαι γνωστός για επεισόδια κτλ. Έχουμε εισαγάγει στο ποινικό δίκαιο από το παράθυρο, χωρίς να είναι θεσμοθετημένο, ένα δίκαιο εξαίρεσης. Ένα δίκαιο εξαίρεσης απέναντι στον αριστερό, τον κομμουνιστή, τον αντεξουσιαστή και σκοπός της αστυνομίας αλλά και των μηχανισμών του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης και συνακόλουθα και της κυβέρνησης είναι να ξεμπερδεύουμε με αυτούς με οποιοδήποτε κόστος. Να ξεμπερδεύουμε με αυτούς που διαδηλώνουν, με αυτούς που διεκδικούν, με αυτούς που κατεβαίνουν στον δρόμο. Στην περίπτωσή μας, και θα αποδειχθεί αυτό το πράγμα, είναι στοχευμένο. Ήθελε η αστυνομία όχι να βρει τους ενόχους της επίθεσης στη Μαρφίν, ήθελε να στοχοποιήσει συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, δηλαδή από το χώρο των αναρχικών αντιεξουσιαστών. Ήθελε να εμπλέξει αυτό το χώρο, σου λέει: θα του στείλω εγώ κατηγορούμενους και ας τους μετά να τραβιούνται αυτοί με τη δικονομία και τα δικαστήρια.
Σε αυτό το πλαίσιο δεν διστάζει από τον τελευταίο αστυνομικό στο δρόμο μέχρι τον εκάστοτε υπουργό να προβεί σε δηλώσεις για μια ανοιχτή δικογραφία, να στοχοποιήσει ανθρώπους και τελικά αυτό που βλέπουμε οι δικηγόροι είναι ότι δεν πειράζει τόσο πολύ αν το έκανες ή δεν το έκανες. Σε βρήκαμε, είσαι ένας από αυτούς που αντιδρούν και καλό είναι καθέναν που βρίσκουμε να αντιδρά να τον μαζεύουμε με συνοπτικές διαδικασίες. Έχουμε μια ενορχιστρωμένη επίθεση σε οποιονδήποτε προσπαθεί να μιλήσει. Νομίζω ότι η ατάκα του τελευταίου δίχρονου για οτιδήποτε γίνεται σε επίπεδο πολιτικής βίας, σαν ανταπάντηση έχει τι έχετε να πείτε για τη Μαρφίν. Στις περιπτώσεις Μαρφίν, καψίματος κέντρου Αθήνας, από γνωστές εξτρεμιστικές, ακραίες εξοκοινοβουλευτικές αριστερές οργανώσεις, δεν είδα, κύριε Υπουργέ, να τελειώσω την ερώτηση, δεν είδα την ίδια κινητικότητα από πλευράς πολιτείας και δικαιοσύνης που είδα στην περίπτωση της Χρυσής Αυγής. Αυτό είναι μια καραμέλα που πρακτικά τα ΜΜΕ προσπαθούν να το κάνουν μια συλλογική ενοχή ενός κόσμου απεργών, διαδηλωτών, ανθρώπων κοινωνικών κινημάτων, ανθρώπων πρακτικά που κατεβαίνουν στο δρόμο. Αυτό προσπαθεί να καλλιεργηθεί και έχει προσπαθηθεί να καλλιεργηθεί με οποιονδήποτε τρόπο. Σε ό,τι αφορά την Μαρφίν, γνωρίζετε πολύ καλά ότι οι 3 δράστες έχουν συλληφθεί, έχουν ταυτοποιηθεί, έχουν απαγγελθεί κατηγορίες εναντίον τους. Όχι, κύριε Υπουργέ, δεν έχουν συλληφθεί οι δράστες. Είναι οι υπάλληλοι της τράπεζας που κατηγορούνται για τα ελλειπή μέτρα πυρόσβεσης. Όχι. Είναι άλλη περίπτωση. Είναι άλλη περίπτωση. Είναι 3 άτομα τα οποία έχουν ταυτοποιηθεί από μάρτυρες. Αυτή την πληροφόρηση έχω. Αν εσείς έχετε διαφορετική, ευχαρίστως να το δούμε. Αλλά εγώ την πληροφόρηση. Βαριές ποινές επέβαλε το δικαστήριο στα 3 από τα 4 στελέχη της τράπεζας Μαρφίν για το θάνατο 3 υπαλλήλων και τον τραυματισμό 21 μετά τον εμπρισμό στο υποκατάστημα της Σταδίου κατά τη διάρκεια επεισοδίων το Μάιο του 2010. Η αθλιότητα των μηχανισμών θα καταδεχθεί από αυτή την υπόθεση. Δηλαδή της αστυνομίας που κατασκευάζει ενόχους και των μερίδας δικαστικών λειτουργών που υιοθετούν τους ισχυρισμούς της αστυνομίας. Η αστυνομία θεωρώ ότι δεν θέλει να κάνει μια δικογραφία που στέκεται στα πόδια της. Θέλει να ρίξει τον μπαλάκι στις δικαστικές αρχές, στις οποίες κλείνει το μάτι και ζητά καταδίκες χωρίς στοιχεία στο όνομα της δημόσιας τάξης και στο όνομα του εσωτερικού εχθρού. Ο κατηγορούμενος αυτή τη στιγμή για το ολοκαύτωμα της Μαρφίν δεν κατηγορείται πρακτικά γιατί το έκανε. Κατηγορείται γιατί ήταν ένας διαδηλωτής που είχε την ατυχία να στοχοποιηθεί από την αστυνομία. Με συνοπτικές διαδικασίες δεν τους ενδιαφέρει ποιος διαδηλωτής θα στοχοποιηθεί. Δηλαδή, τι δουλειά είναι αυτή που κάνει η αστυνομία, το να στοχοποιεί κάποιους ανθρώπους? Διότι περί αυτού του πράγματος πρόκειται. Έτσι. Να κατασκευάζει στοιχεία και να στέλνει ανθρώπους να περνάνε όλο το βάσανο με όλες αυτές τις βαριές κατηγορίες. Γιατί έτσι αποσύρουμε αυτόν. Δημιουργούμε φόβο στο φιλικό, κοινωνικό, συντροφικό, πολύ ιδεολογικό του περίγυρο. Και δίνουμε και ένα μήνυμα σε όλους τους υπόλοιπους ότι καθίστε ήσυχα γιατί έρχεται η σειρά σας. Εκτός και αν ο αστιφύλακας ταχύτατος αναστραπή πετάχτηκε, άνοιξε την πόρτα, κατέβηκε τις σκάλες του 3ου πατώματος, έφτασε στο 2ο πάτωμα, άνοιξε το παράθυρο, πρόλαβε τον αναρχικό που έπεφτε, τον έπιασε, του φόρεσε το παπούτσι, τον άφησε, έκλεισε το παράθυρο, μπήκε μέσα, ανέβηκε τις σκάλες αναστραπή και βρέθηκε πάλι εδώ ανάμεσά μας. Τα είδατε. Άρχισατε πάλι τις ηρωνίες. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, αλλά έχουμε εδώ πέρα 3 παπούτσια. Συγγνώμη. Μήπως ξέρετε αν είχε 3 ποδάρια? Δηλαδή, ούτε λίγο ποτέ πολύ, ο Θοδωρής τελικά κατηγορείται, ας πούμε, διότι εμπολής είναι άντρας. Και αφού λένε οι μάρτυρες ότι ο δράστης ήταν άντρας, άρα είναι ο Θοδωρής. Καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι ένα fair play. Δεν είναι μια υπόθεση που κινείται σύμφωνα με τον νόμο. Και δεν κινείται σύμφωνα με τον νόμο γιατί αποκρύπτονται στοιχεία, διαστρεβλώνονται στοιχεία και τελικά έχουμε έναν άνθρωπο κατηγορούμενο μόνο με υπόνοιες. Και αυτές οι υπόνοιες ακόμα στο δικό μας δικαστικό σύστημα δεν φτάνουν να καταδικάσουν έναν άνθρωπο. Πόσο μάλλον να αποδώσουν δικαιοσύνη. Εάν δεν είναι καθολική, προσέξτε. Όταν λέω καθολική, εννοώ τους πάντες. Και τα κόμματα και μέσα μαζικής ενημέρωσης και την ηγεσία του τόπου γενικότερα, τους θεσμούς, τη θεσμική ηγεσία. Ορίστε. Χθες έγινε αυτό, λέω, στη Βουλή. Ορίστε. Έγινε χθες αυτό. Στα λόγια.
η καταδίκη που ζητήσατε. Στα λόγια, παρακαλώ. Στα λόγια, κατόπιν εορτής, στα λόγια. Όταν εκλήθησαν οι ηγέτες της αντιπολίτευσης να καταδικάσουν τον Πρωθυπουργό, το έκαναν. Ναι. Όταν θα επιχειρήσεις να τους τελειώσεις, να έχεις τη συμπαράσταση και να μην βγαίνει ο καθένας και να λέει καταπατώνται δημοκρατικά δικαιώματα και το ένα και το άλλο. Και όταν θα βγουν έξω να σπάνε, να βγει και η κοινωνία έξω να τους κυνηγήσει.